Καλησπέρα. Πάμε να κάνουμε παστίτσιο όπως έχουμε συμβιβαστεί εγώ με τον άντρα μου να το τρώμε. Γιατί ο καθένας μας είναι διαφορετικός και θέλει άλλα πράγματα. Λοιπόν, στην αρχή τσιγαρίζω τον κιμά μου με ελάχιστο λάδι και τον κάνω με το σύρμα για να γίνει πολύ ψηλός. Μετά βάζω να τσιγαρίσω κρεμμυδάκι. Εγώ δεν βάζω σκόρδο γιατί το σκόρδο με κάνει το στομάχι χάλια και ας βγάλω από μέσα τη ρίζα πάλι με πειράζει στο παστίτσιο. Αφού τσιγαρίσω το κρεμμύδι μου θα βάλω λίγο μισό καρότο τριμμένο και εγώ το τρίβω γιατί έτσι μου άρεσε να είναι μέσα, δεν θέλω να το βγάλω. Το βάζω το καρότο αντί να βάλω ζάχαρη. Θα βάλω δαφνόφυλλα, θα βάλω αλατάκι, θα βάλω πιπεράκι και κανέλα. Και αφού τα τσιγαρίσω λίγο αυτά θα βάλω ένα μικρό ποτήρι κρασί και θα βάλω μετά σάλτσα πάλι, 1,5 ποτηράκι μικρό και νεράκι. Και θα βάλω και λίγο πελτέ και μουστάρδα. Μουστάρδα βάζω γιατί μου μυρίζει το κρέας εμένα. Δεν βάζουμε κλασικά στο παστίτσιο, αλλά επειδή μου μυρίζει εγώ τη βάζω. Θα βάλω και μία κουταλιά πελτέ και εκτός από το πελτέ θα βάλω και λίγο γάλα. Εγώ δεν ξέρω πόσο γάλα πρέπει να βάζεις κανονικά, αλλά είχα δει τους Ιταλούς ότι βάζουν γάλα μες στο κιμά τους που κάνουν για τα λαζάνια και βάζουν και καρότο για ζάχαρη, γι' αυτό τα έχω υιοθετήσει αυτά τα δύο. Να σας πω ότι εγώ κάνω ένα κατσαρολάκι γιατί θα το κάνω σε ένα μικρό πυρέξ, είμαστε 2 άτομα, θα φάμε 2 μέρες, θα βγουν 6 κομμάτια. Άμα κάνω σε μεγάλο ταψί θα πρέπει να τρώμε 1 εβδομάδα παστίτσιο και δεν υπάρχει περίπτωση να γίνει κάτι τέτοιο. Οπότε κάνω λιγότερη ποσότητα γιατί θα είναι σε μικρότερο ταψί. Εδώ βάζω το μισό πακέτο μακαρόνια, 250 γραμμάρια και όχι ολόκληρο. Βάζουμε και λίγο μαϊντανό προς το τέλος στο κιμά. Έχω να πω ότι το κιμά τον αφήνουμε να βράσει όσο περισσότερο μπορούμε. Δηλαδή εγώ μέχρι να γίνει ο κιμάς είχα κόψει τα λαχανικά μου, το μαϊντανό μου, τον άνηθό μου για να τα βάλω στην κατάψυξη. Είχα πλύνει μαρούλια, είχα πλύνει κρεμμύδια, έκανα δουλειά. Άμα δείτε εδώ πέρα ότι έχει λίπος και δεν το θέλετε ή το λαδάκι, μπορείτε να το πάρετε με χαρτοπετσέτα. Αλλά εντάξει, εγώ σας το δείχνω εδώ πέρα, δεν θα μπω στη διαδικασία. Στα μακαρόνια, άμα θέλετε να είναι ενωμένα, μπορείτε να βάλετε ένα αυγό. Αυτό είναι κάτι ας πούμε που δεν αρέσει στον άντρα μου. Εμένα μου αρέσει να είναι ενωμένα και μου αρέσει το αυγό μέσα στα μακαρόνια εκεί. Αλλά αυτό δεν τον αρέσει. Θέλει να είναι έτσι ώστε να τραβάνε μέσα σάλτσα. Θέλει να τρώει ξεχωριστά. Πάμε να κάνουμε και την μπεσαμέλ. 60 γραμμάρια βούτυρο ή ηλιέλαιο. 60 γραμμάρια αλεύρι και 500 με 550, 600, εκεί άντε, γραμμάρια γάλα. Το γάλα, άμα θέλετε να κάνετε πιο εύκολη τη ζωή σας, μπορείτε να το ζεστάνετε, να γίνει χλιαρό ή ζεστό. Και έτσι θα είναι πιο εύκολο να κάνετε την μπεσαμέλ. Εγώ το έβαλα μέσα στο μικροκυμάτων, έγινε χλιαρό και δεν δυσκολεύεσαι τόσο πολύ μετά. Εδώ τσιγαρίζουμε το αλεύρι μας με το λάδι και το τσιγαρίζουμε μέχρι να αρχίσει να φαίνεται έτσι, να μην είναι αραιό, να κάνει το αλεύρι από κάτω. Και μετά σιγά σιγά βάζουμε το γάλα, δεν το πετάμε όλο αγιούρια. Και αφού γίνει η σάλτσα μας θα βάλουμε αλάτι, πιπέρι και αν σας αρέσει μοσχοκάριδο. Το μοσχοκάριδο για μένα το πάει πάρα πολύ και εννοείται ότι βάζω μοσχοκάριδο. Και μετά το στρώνουμε από πάνω και θα βάλω και τυρί. Εγώ δεν είχα κεφαλοτήρι που θα έβαζα συνήθως, είχα ένταμ και βάζω το ένταμ. Και με το ένταμ βγήκε πολύ τραγανό και δεν το περίμενα. Περίμενα ότι θα βγει σαν το γκούντα που βγαίνει κάπως μαστιχωτό, αλλά εν τέλει βγήκε πάρα πολύ τραγανό και δεν του το είχα. Και αυτό που κάνω εδώ που βάζω λίγη μπεσαμέλ μέσα στο κιμά και αυτό το είδα από τους Ιταλούς ότι το κάνουν στα λαζάνια. Καλά, εννοείται ότι βγάζουμε από το κιμά τα φύλλα δάφνης και την κανέλα, δεν θα τα φάμε, είπαμε.
Το βάζω στους 180 πάνω κάτω εγώ και το άφησα ένα μισάωράκι νομίζω και βγήκε μια χαρά. Αυτό. Είναι μικρό το ταψάκι με εμένα, δεν είναι με το κλασικό του φούρνου. Και 1000 φορές έτσι θα το κάνω από εδώ και πέρα, γιατί όταν το έκανα στο μεγάλο τρώγαμε 4 μέρες και μετά γανακτούσαμε. Ήμασταν σε φάση, δεν θέλω να ξαναδώ παστίσιο για κανένα εξάμηνο. Όχι ότι τώρα θα το κάνω και πιο συχνά, αλλά εντάξει. Και ορίστε το αποτέλεσμα.